κορονοϊό, πριν το COVID-19 που μας μάζεψε όλους και θα ήμασταν πάνω από χιλίους. Είμαστε αυτοί που είμαστε, συνεχίζουμε από εδώ, από την Νίκα, που είναι το σημείο αναφοράς της δημοκρατίας, του ελεύθερου λόγου, και θα κάνουμε ένα δρόμο και κυρίως να πάμε στο Παναθηναϊκό, στο Καλιμάρμαρο στάδιο, που είναι το σύμβολο των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Olympiques. Die Kamera, die Disco da.
Καλησπέρα σας, αγαπητοί φίλοι, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε της Ήλιδας, αγαπητοί Ολυμπιονίκες, πρόεδροι των Ολυμπιονικών και των Olympians. Σας καλωσορίζουμε, σας ευχαριστούμε που ήρθατε σε αυτό το συμβολικό δρόμο εκεχηρίας από την Πνίκα εδώ στο Καλιμάρμαρο. Συμβολικός γιατί η Πνίκα είναι το σύμβολο της δημοκρατίας και του ελεύθερου λόγου, που η εκεχηρία, για να την πετύχεις, πρέπει να συνδιαλλαγείς, να μιλήσεις, να κουβεντιάσεις, να τα βρεις. Και το Παναθηναϊκό στάδιο εδώ που είμαστε είναι το σύμβολο των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Είμαστε στην περιοχή του Παγκρατίου, που εδώ λίγο παραπέρα ήταν ο ναός του Παγκράτιου Ηρακλή. Στο κλαδάκι που θα σας δώσουμε μετά, και είναι ο δίσκος της εκεχηρίας, λέει Ηρακλής, Ήφυτος, Λικούργος. Ο Ηρακλής θεωρείται ο ιδρυτής των Ολυμπιακών Αγώνων. Ο Ήφυτος ήταν ο βασιλιάς της Ήλιδας. Σήμερα έχουμε τον εκπρόσωπο της Ήλιδας, τον δήμαρχό μας εδώ. Που όταν πήγε στην Πυθία, που είχαν αρρώστια μεγάλη, λοιμό τότε σε όλη την Ελλάδα και εμφύλιο, ρώτησε την Πυθία πώς θα ομονοήσουν οι Έλληνες και πώς θα σταματήσει αυτό το κακό. Και του είπε η Πυθία, των Ολυμπιακών Αγώνων ανανεώσαστε. Ίσως έχει φτάσει ο καιρός να κάνουμε το ίδιο. Σας καλωσορίζω σε αυτό εδώ το μέρος. Θα δώσω στο δήμαρχό μας να σας καλωσορίσει της Ήλιδας, της διοργανώτριας πόλης των αρχαίων Ολυμπιακών Αγώνων. Σας ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας σε όλους. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια που σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία κρατάτε αυτές τις μεγάλες, τις διαχρονικές αξίες. Προφανώς η εκεχηρία είναι και θα είναι πάντα επίκαιρη. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι κάτοικοι της αρχαίας Ήλιδας, έδειξαν με τις πράξεις τους, με τις ιδέες τους και με τις αξίες το δρόμο προς τις επόμενες γενιές. Το ότι αυτές οι αξίες παραμένουν και σήμερα επίκαιρες ανά τους αιώνες και τις χιλιετίες είναι την αξία τους. Συγχαρητήρια λοιπόν που σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία τιμάτε και διαιωνίζετε αυτές τις αξίες. Χορεύουμε για την ειρήνη. Χορεύουμε για την ελευθερία της έκφρασης και της κίνησης. Χορεύουμε για μια νέα πραγματικότητα, όπου τη λέξη πόλεμο δεν θα γνωρίσει. Χορεύουμε για να επικρατήσει η ειρήνη και να διαδώσουμε το μήνυμα στη γενιά μας. Χορεύουμε και ελπίζουμε. Ελπίζουμε πως όλα μια μέρα θα τελειώσουν. Θα αλλάξουν προς το καλύτερο.
εσείς εκεί στα αστεράκια θα πιάσετε. Το Σάββατο 29 Αυγούστου έκαναν αυτή τη διαδρομή από την Αρμάτοβα στην Αρχαία Ήλιδα και την επόμενη μέρα από την Ήλιδα στην Αρχαία Ολυμπία. Και σήμερα αυτό το συμβολικό δρόμο Οικεχηρίας. Θα παρακαλούσαμε λοιπόν τους δύο δρομείς μας που είναι στη δύναμη του ΑΣΑΕΔ, ο ένας είναι στο ναυτικό και ο άλλος στην αστυνομία, στις τάξεις της αστυνομίας, να έρθουν εδώ να βραβευτούν από τον Υπουργό μας τον κύριο Αυγενάκη. Είστε καλά. Κύριε Υπουργέ, με τον κύριο Λιπέρη εδώ, τη βράβευση του κυρίου Περιφερειάρχη. Εδώ λίγο να το δούμε. Εδώ λίγο. Η κυρία Κουρούβαλη να έρθει εδώ, με την κυρία Νεκταρία Κωνσταντίνου. Ελάτε κυρία Κωνσταντίνου εδώ. Για τη βράβευση εδώ δηλαδή.
σας δούμε λίγο παρακαλώ. Κοντά κυρία Σοφία. Έτσι. Εδώ παρακαλώ.